πολιτισμού. Και επομένως πρέπει να λάβετε υπόψη σας και αυτή την παράμετρο. Την παράμετρο της πολιτείας. Βεβαίως, κυρία Υπουργέ, βεβαίως. Να ακούσουμε λοιπόν τι λέτε εσείς από τη θέση σας για τον θόρυβο που δημιουργήθηκε, αν είναι δίκαιος, αν είναι άδικος, και για το συγκεκριμένο αντικείμενο, το μήλο της Έρηδος που είναι η ταινία. Τόσο για τις καταγγελίες για λογοκρισία και για την πρόθεση ανώμων συμφερόντων, σκοτεινών συμφερόντων, όσο και για τις καταγγελίες για κακοποίηση του παιδιού κλπ. Αυτά δεν είναι δικά μου θέματα, κύριε Ναι, αλλά θα έχετε λόγο, φαντάζομαι. Τα διαβάζετε, τα βλέπετε, τα ακούτε. Κανένα λόγο δεν έχει η πολιτεία επί αυτών των θεμάτων. Η πολιτεία έχει ένα λόγο. Να βοηθεί τον κινηματογράφο και τον χώρο της τέχνης να δημιουργεί. Και από εκεί και πέρα είναι θέμα των ανθρώπων της τέχνης και των ανθρώπων του κινηματογράφου και αν παραβιάζουν βεβαίως τα όρια της ελευθερίας που πολύ σωστά θέσατε ως ερωτηματικό στην αρχή αλλά που δεν βλέπω να θίγεται αυτή τη στιγμή, τότε να επεμβαίνουν οι παράγοντες εκείνη της πολιτείας οι οποίοι είναι ταγμένοι για αυτό το έργο. Αλλά δεν είναι έργο του Υπουργείου Πολιτισμού. Το Υπουργείο Πολιτισμού προσφέρει τις δυνατότητες ανάπτυξης του ελληνικού κινηματογράφου. Και από εκεί και πέρα τα άλλα είναι στα χέρια των ανθρώπων του κινηματογράφου. Ωστόσο, αν μου επιτρέψετε κυρία Μπενάκη να σας πω, το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου είναι ένας θεσμός ο οποίος περνάει, αν θέλετε, μια κρατική χορηγία και μια κρατική ενίσχυση από τον προϋπολογισμό σε δημιουργούς. Κατά συνέπεια, για οτιδήποτε καλό ή κακό, έχετε σαν δημόσια πρόσωπα και οφείλετε να έχετε μια αντίληψη και μια ευθύνη. Έχουμε την ευθύνη της επιλογής τους και αντίληψη μέχρι σε αυτό το σημείο. Αλλά από εκεί και πέρα, τι εκείνοι επιλέγουν και πώς ενεργούν είναι θέμα δικό τους. Το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου επιχορηγείται από το κράτος, πολύ σωστά είπατε. Και δώσαμε υποσχέσεις για να επιχορηγηθεί αδρά, ώστε να παραγάγει. Αλλά από εκεί και πέρα δεν είναι θέμα της πολιτείας να αποδιαιτήσει τον κινηματογράφο. Σαφώς, ναι, μα δεν ρωτάω αυτό. Επομένως, εγώ ρωτάω την προσωπική αντίληψη της Υπουργού Πολιτισμού, που συμβαίνει να είναι και νομικός. Α, τότε με ρωτάτε ως άτομο. Αυτό σας ρωτάω, βέβαια. Με ρωτάτε ως άτομο και όχι ως Υπουργό Πολιτισμού. Αλλά αυτά τα πράγματα δεν ξεχωρίζουν. Μην περιμένετε, κύριε Παναγιωτόπουλε, να σας πω υπέρ ή κατά της ταινίας αυτή τη στιγμή. Όχι, άλλο ρωτάω. Α, τι ρωτάτε. Άλλο ρωτάω. Κοιτάξτε, δεν είναι σκοπός μου να διχάσω περισσότερο κόσμο, από όσο έχει διχαστεί ο κόσμος με δημοσιεύματα και με τη δημοσιότητα που έχει πάρει το θέμα, εν γέννη. Μάλιστα. Και θα ήθελα, σκοπός μου είναι εδώ να πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους, κυρία Υπουργέ, αν μου επιτρέπετε. Εκείνο που δεν πρέπει να τους πούμε, κύριε Παναγιωτόπουλε, να με συγχωρείτε. Προς τι ο θόρυβος και τι λέει η πολιτεία. Πρέπει όλοι να πάνε να δουν την ταινία, όπως είπατε στην αρχή. Πολύ ωραία. Πρέπει να πάνε να δουν την ταινία όσοι θέλουν να σχηματίσουν γνώμη. Όχι όλοι να πάνε να δουν την ταινία. Πολύ ωραία. Εγώ ρωτώ λοιπόν. Ναι, παρακαλώ και εσύ. Κυρία Υπουργό. Γεια σας, Γιονύση Σαββόπουλος. Γεια σας, γεια σας. Δεν ξέρω αν με βλέπετε ή αν ακούτε την ομιλία μόνο. Σας ακούω πολύ καλά. Προσπαθώντας να βοηθήσω, θέλω να κάνω την εξής ερώτηση. Μάλιστα. Το κέντρο κινηματογράφου είναι παραγωγός αυτής της ταινίας. Με συγχωρείτε, δεν είναι παραγωγός το σημερινό κέντρο κινηματογράφου. Αλλά. Είναι το παλιό κέντρο κινηματογράφου. Μου ζητάτε να μιλήσω για θέματα. Όχι, όχι, το θέμα δεν είναι αυτό. Δεν είναι το σημερινό κέντρο. Σύμφωνα, πραγματικό στοιχείο, το σενάριο πρέπει να εγκρίθηκε το 88. Σύμφωνα. Η ερώτηση του κ. Ζαχαρία, αν δεν απατώ. Αλλά υπάρχει μια συνέχεια στην Ελλάδα. Είπε έτσι κι αλλιώ. Υπάρχει συνέχεια, με συγχωρείτε. Των θεσμών, υπάρχει μια συνέχεια των θεσμών. Όχι των προσώπων, αλλά των κυβερνήσεων. Να ξεχωρίζουμε τα πράγματα. Η ερώτηση δεν αφορά εάν εγκρίθηκε το σενάριο. Μάλιστα, η δική σα ερώτηση δεν είναι αυτή. Η ερώτηση είναι η εξή. Προκειμένου εξασφάλισαν η παραγωγή από τα αρμόδια όργανα την άδεια που ο νόμος απαιτεί για να χρησιμοποιηθεί ένα παιδί σε θέαμα όπως συγκεκριμένα. Έχετε σκοπό να το ερευνήσετε αυτό? Σας νοιάζει αυτό που ρωτάω ή μήπως φεύγει τελείως έξω από την αρμοδιότητά σας? Μα κύριε Σαββόπουλε, μου αυτό το ερευνά ο εισαγγελέας. Αυτό το ερευνά ο εισαγγελέας. Αυτό ερευνά ο εισαγγελέας. Αν υπάρχει ποινική ευθύνη των προσώπων που ενέκριναν το σενάριο. Όχι, και δεν μιλάω για έγκριση σενάριου. Μα αυτό δεν με ρωτάτε για την έγκριση του σενάριου. Όχι. Αλλά ο νόμος απαιτεί. Όχι, προσεγγελεύς άλλο έρευνα. Συγγνώμη, όταν χρησιμοποιούμε ένα παιδί, όπως ξέρετε. Υπάρχει ο δικός νόμος που έγινε και από τον κύριο Γεννηματά. Ο κύριο Γεννηματά, ο δικός νόμος που λέει κάτω από 15 ετών. Υπάρχει νόμος μέχρι και για τα ζώα. Υπάρχει ο ποινικός κώδικας. Μα πέραν τούτου, υπάρχει και ειδικός νόμος. Ναι, κύριε Μπενάκη, με αυτό το νόμο έχει ασκηθεί αυτή η επάγγελτη δίωξη. Ναι, ακριβώς. Χορηγήθηκε λοιπόν από τα αρμόδια όργανα η άδεια που επιβάλλει ο νόμος. Φαίνεται ότι χορηγήθηκε για να γυριστεί η ταινία. Μην με ρωτάτε, κύριε Σαββόπουλε. Κύριε Σαββόπουλε και κύριε Παναγιωτόπουλε, μην με ρωτάτε για πράγματα που δεν ανάγονται στην περίοδο
που έχω την ευθύνη του Υπουργείου Πολιτισμού, που έχουμε, αν θέλετε, την ευθύνη του Υπουργείου Πολιτισμού και του Ελληνικού Κέντρου Κινηματογράφου. Ξέρετε, αυτή, κύριε Υπουργός, είναι μια άλλη περίοδος για την οποία την ευθύνη την έχουν άλλοι. Το λέω αυτό, κύριε Υπουργός, μόνο και μόνο για ένα λόγο. Το περίεργο εδώ είναι πώς αντί να συζητάμε και να ερευνούμε τέτοιου είδους θέματα, σαν αυτό που ανέφερα, ασχολούμεθα με τόσο καιρό με το αν έγινε λογοκρισία ή όχι. Ακριβώς. Μα εγώ συμφωνώ μαζί σας, κύριε Σαββόπουλε, και νομίζω ότι αυτό που είπα μέχρι στιγμής. Δηλαδή, με συγχωρείτε, το θέμα το οποίο θέτει ο κύριος Σαββόπουλος είναι αν πήρε ή δεν πήρε άδεια. Δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να γίνει μια συζήτηση, αν θέλει ο κύριος Σαββόπουλος να πληροφορηθεί εάν πήρε άδεια η κυρία Λιάπα, και δεν ρωτάει την κυρία Λιάπα. Δεν γίνεται συζήτηση για αυτό το θέμα. Η συζήτηση γίνεται για να δούμε τι πραγματικά καθρεφτίζει αυτή η διάσταση. Και ποια είναι τα κίνητα των ανθρώπων οι οποίοι υπεκίνησαν αυτή την ιστορία. Αυτό είναι το κύριε θέμα. Κύριε Ραφαηλίδη, αφού ο κύριο Σαββόπουλο. Και επίση με συγχωρείτε πάρα πολύ, κύριε Παπαδόπουλο. Όχι, με συγχωρείτε, θέλω να τελειώσω κάτι. Εάν ο κύριο Σαββόπουλο. Και εσεί ακούγεστε και αυτό που λέτε. Δεδομένο ότι έγινε κακοποίηση, το οποίο δεν θεωρεί κανένα δεδομένο, γι' αυτό θα αποφανθεί. Κατά τη γνώμη μου δεν έπρεπε να γίνει αυτό, αλλά έγινε. Θα αποφανθεί ο εισαγγελέας. Και προτού αποφανθεί ο εισαγγελέας, δεν μπορεί κανένας να το θεωρεί δεδομένο ότι έγινε κακοποίηση. Και το λέει συνέχεια. Εγώ δεν είπα ότι είναι δεδομένο. Φοβάμαι ότι αυτός... Όχι. Να βάλουμε το βίντεο να το ξαναδείτε, αν μας γράφουν. Όχι, δεν θέλω να το ξαναδώ. Με συγχωρείτε. Αυτή η ιστορία να παραλαμβάνουμε τη σκηνή συνέχεια. Ξεκομμένη από το σύνολο, δεν με ενδιαφέρει. Είπα λοιπόν ότι φοβούμαι ότι αυτό συνέβη. Και αυτό είναι που αξίζει να ερευνηθεί. Ανταυτού ασχολούμαστε με το αν έγινε λογοκρισία. Έχετε δίκιο για το εξής θέμα. Έχετε δίκιο για το εξής θέμα. Να δούμε λοιπόν την ουσιαστική πνευματική κρίση, η οποία εμφαίνεται μέσα σε όλη αυτή την ιστορία, η οποία δεν είναι αυτή που λέτε, κύριε Σαββόπουλε, βεβαίως για τη γνώμη σας και έχω τη δική μου και θα την πω. Έχω αρχίσει ήδη να τη λέω. Αλλά έτσι όπως έμεινα στη μέση, φαίνεται πολύ μετέωρο αυτό που είπα. Όμως αυτό είναι το ζήτημα. Και όχι το ζήτημα αν κακοποιήθηκε ή όχι το παιδί, το οποίο δεν μπορούμε να κρίνουμε εμείς. Ας το κρίνουν οι ψυχολόγοι, ας το κρίνουν οι εισαγγελείς. Εγώ δεν ήρθα για αυτό το πράγμα πάντως. Θα πάμε στον κύριο Διοξιάδη που δεν έχει μιλήσει εδώ και πολλή ώρα. Για τον οποίο υπόθηκαν και αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα. Η κύριε Μπελάκη είναι πάντα εκεί. Η κύριε Μπελάκη είναι μαζί μας πάντοτε. Κύριε Διοξιάδη. Αν θα μου δώσετε 2-3 λεπτά, γιατί αφού μιλάμε για την ελευθερία του λόγου. Να σας θυμίσω και τις σοβαρές καταγγελίες που έκανε ο κύριος. Ναι, θέλω, με ενδιαφέρουν πολύ. Με ενδιαφέρουν πολύ οι καταγγελίες και επειδή μιλάμε με την κυρία Υπουργό. Κυρία Υπουργέ, καλησπέρα σας. Απόστολος Διοξιάδης. Παλαιός σας συνεργάτης. Μέχρι πρότινος, προ λίγων ημερών. Ήθελα να ρωτήσω καταρχήν, επειδή εδώ άκουσα την, θα με συγχωρήσει ο φίλος μου ο κ. Καρυπίδης, την παρανοηδούς αποχρώσεως καταγγελία ότι ενεργώ ως πράκτορας των μονοπωλίων για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Δεν είπα ακριβώς αυτό. Περίπου όμως αυτό. Ούτε ήθελα περίπου να σας ρωτήσω αν είχατε την εντύπωση κατά την θητεία μου κοντά σας, την θαυμάσια συνεργασία μας, ότι ενεργούσα ως τορπιλιστής του ελληνικού κινηματογράφου. Κύριε Δοξιάδη, νομίζω ότι εδώ δεν χρειάζεται απάντηση. Προτείνατε μία κινηματογραφική πολιτική αξιόλογη, νομίζω για πρώτη φορά ολοκληρωμένη, την οποία ενστερνίστηκε το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου και την οποία βοηθήσαμε, υιοθετήσαμε και προσφέραμε και τα μέσα. Νομίζω ότι αυτό δίνει την απάντηση. Ευχαριστώ πολύ. Θα μου επιτρέψει ο κύριος Ραφαηλίδης να απευθυνθώ σε εκείνον, γιατί άκουσα πολλά και θα επανέλθω στον κύριο Καρυπίδη. Κύριε Ραφαηλίδη, σας έκανε μια ερώτηση ο κύριος Σαββόπουλος, αν θα υποβάλλατε το παιδί σας σε μια τέτοια ερωτική σκηνή. Το απάντησα καθαρά, είπα ναι. Εγώ θέλω να ρωτήσω, κύριε Ραφαηλίδη, έχετε παιδί. Σας ενδιαφέρει, έχω 6. Έχετε 6 παιδιά. Εξόγαμε όλα. Ο Θεός δεν τα φυλάει. Λοιπόν, έχω να προσθέσω. Πέραν αυτού. Επειδή τώρα σας ενδιαφέρει πολύ αυτή η ιστορία. Αν έχω ή δεν έχω. Όχι, με ενδιαφέρει πάρα πολύ αν είναι η γνώμη ενός γονιού ή είναι η γνώμη ενός ανθρώπου που γνωρίζει τα θέματα αυτά θεωρητικά και από τα βιβλία. Όλα τα παιδιά του κόσμου είναι δικά μου παιδιά. Αυτό μου συγκινεί πάρα πολύ. Όσο δεν φαντάζεστε και υποθέτω περισσότερο από ότι εσείς τα δικά σας, διότι τα δικά σας θα υποστούν ταλαιπωρία μεγάλη από ό,τι βλέπω μέσα στον πουριτανισμό σας. Ωραία, λοιπόν, να επανέλθω λοιπόν, αφού λέτε πάλι για πουριτανισμό και μου κάνετε την τιμή να με κατηγορείτε και εμένα, να πω στον κύριο Καρυπίδη και στον κύριο Ραφαηλίδη, που είναι εδώ υπέρμαχοι παρόντες ως υπέρμαχοι της ελευθερίας του λόγου, καταρχήν για το θέμα της επίμαχης κοινής και μόνο έχει πάρει έναν δρόμο. Και από εκεί πέρα, εγώ έχω να πω μόνο κάτι που μπορεί να αφορά εμένα τον ίδιο: ότι ως γονιός, εγώ το δικό μου παιδί δεν θα το υπέβαλα
ούτε για τις ανάγκες των γυρισμάτων καμίας ταινίας σε αυτή τη σκηνή, ούτε το υποβάλλουμε στο σπίτι μας τα βράδια με τη γυναίκα μου. Ελπίζω το παιδί σου θα μεγαλώσει να μην γίνει σύμβουλος του Υπουργείου Κυματογράφου. Το ελπίζω κι εγώ. Το ελπίζω κι εγώ. Και εμείς λοιπόν. Είναι όμως, μιλάμε για ένα παιδί, για να μην χάνουμε το μέτρο των πραγμάτων. Μιλάμε καταρχήν, συμφωνώ, η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση είναι μια έννοια που υπάρχει στην κοινωνία μας απολύτως θεμητή. Μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για ένα παιδάκι 18 μηνών. Δεν μιλάμε για ένα παιδί που καταλαβαίνει, κύριε Ραφαελίδη. Αλλά από εκεί και πέρα, εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό που προέκυψε τώρα. Και θέλω να πω στους κυρίους εδώ που εμφανίζονται κάπου ή θα θέλαν να εμφανίζονται ή νομίζω παίρνουν αυτόκλητα και εκείνοι το ρόλο του υπερασπιστή της ελευθερίας του λόγου, ενώ κάπου μας αποδίδονται άλλα πράγματα. Ότι κατά τη γνώμη μου, σε μια ελεύθερη και ανοιχτή κοινωνία όπως είναι αυτή στην οποία ζούμε, στη δημοκρατία, κρίνουμε τους ανθρώπους από τις πράξεις τους. Βλέπουμε και κρίνουμε. Εδώ όμως ακούω αφενός εσείς να κρίνετε εμένα και τον κύριο Σαββόπουλο, τον κύριο Σαββόπουλο και εμένα για τα κίνητρά μας, μας αποδίδεται έναν πουριτανισμό. Από τις πράξεις σας κρίνουμε. Ο οποίος είναι δική σας εκτίμηση. Και απ' την άλλη ακούω τον φίλο μου τον κύριο Γαρυπίδη, με τον οποίο δουλέψαμε πολλούς μήνες μαζί για το καλό του ελληνικού σινεμά, για αυτό που νομίζαμε καλό, να μου λέει ξαφνικά ότι με κινούν κάποια σκοτεινά συμφέροντα και θέλω ή που φαντάζομαι... Σκοτεινά, φωτεινότατα είναι. Φωτεινότατα. Η ιδιωτική τηλεόραση, το Mega Channel, ποια είναι αυτά. Και το γεγονός ότι ανοίξει και Απόστολο, ότι κάνει πολύ καλά βέβαια. Ανήκω στο Mega Channel. Δεν είσαι στη λοβάτη του Mega Channel, με συγχωρείς λένε ή όχι. Εργάστηκα πριν 3 χρόνια εκεί ως σύμβουλος για 3 μήνες. Αυτό με κάνει να ανήκω. Άλλη σχέση δεν έχει με το Mega Channel. Όχι, δεν έχω άλλη σχέση με το Mega Channel. Λέγεται για μία μέρα και διευθυντή τη ΕΡΤ. Θα το πω εγώ πιο καθαρά. Λέγεται ότι ο κύριε Τοξιάς έχει μια ιδιωτική εταιρεία, δικιά του εταιρεία παραγωγής ταινιών, τηλεοράσεως και αργότερα κινηματογράφου. Έχει προσωπικά συμφέροντα, έχει επενδύσει κεφάλαια μέσα σε μια τέτοια εταιρεία και συνεπώς εμφανίζεται, τώρα που οι ιδιώτες εξέλιπαν από την παραγωγή, εμφανίζεται ως ο νέος ιδιώτης, το νέο αίμα, ο νέος παραγωγός, που ενδέχεται να κάνει πάρα πολύ σοβαρά πράγματα και το ευχόμαστε ειλικρινά όλοι μας, να κάνει πάρα πολύ σοβαρά πράγματα, αποκλίνοντας φυσικά τη λιάπα εξορίσμου, έτσι. Το δεδομένο. Λέγεται αυτό. Λέγεται δηλαδή. Είμαι υπόλογος για το αν έχουμε ιδιωτική. Όχι, όχι, συζήτηση κάνουμε. Είναι πολύ σοβαρό. Είναι πολύ ωραίο. Έχουν αποθεί πράγματα που σας αφορούν. Κάνουμε συζήτηση. Είναι πάρα πολύ ωραίο να υπάρχει. Δεν βγάζουμε κανέναν εδώ, για το όνομα του Θεού. Κάθε Έλληνας σκηνοθέτης, όπως γνωρίζει και ο κ. Ραφαελίδης και ο κ. Καρυπίδης, έχει κάνει τις ταινίες του μέσα και από κάποια ιδιωτική εταιρεία. Δεν είναι μορφή καθόλου αυτό το να έχετε εταιρεία. Είναι πολύ θετικό γεγονός. Αλλά από εκεί και πέρα, αν ήταν μορφή και αυτό, θα αισθανόμουν ότι είμαι σε άλλη χώρα, ίσως. Αλλά από εκεί και πέρα, από το να πάμε εκεί, στο ότι έχουμε μια ιδιωτική εταιρεία, όντως, η οποία δεν έχει, από όσο τουλάχιστον γνωρίζω, αυτή τη στιγμή κάποια σχέση με το Mega Channel ή με οποιοδήποτε άλλο κανάλι ιδιωτικό ή κρατικό, στο να μου αποδίδεται ότι είμαι πράκτορας. Όχι, όχι. Μα συγγνώμη, όχι, μην παίζουμε με τις λέξεις. Μου αποδόθηκε ότι ενεργώ για, καταρχήν, γιατί να καταστρέψω εγώ τον έρμο τον ελληνικό κινηματογράφο, όταν οι ταινίες βγαίνουν και κάνουν, αν εξαιρεθεί η ταινία του Θόδωρου του Αγγελόπουλου, που και εκεί είχε δημιουργηθεί μια φασαρία και ίσως να συνέβαλε και αυτή στα εισιτήρια που έκανε, κάνουν από 500 έως 10.000 εισιτήρια. Υποθέτω πως ο Καρυπίδης... Τι να φοβηθούν τα κανάλια με τις τεράστιες ακροματικότητες. Υποθέτω να φάνε τα εισιτήρια του Παντελή του Βούλγαρη. Θέλει να πει ότι μπαίνετε σε μια νοοτροπία από κρατικοποίησης και εσείς και υπηρετείτε αυτή την νοοτροπία. Σε αυτήν έχω μπει και το δηλώνω ξεκάθαρα αυτό. Και στη θέση μου ως σύμβουλος κινηματογραφίας προσπάθησα με κάθε τρόπο να ενισχύσω 2 νομοθετικές ρυθμίσεις που θα ενίσχυαν και την ιδιωτική πρωτοβουλία με απόλυτη συμφωνία και του Γιώργου και όλων των ανθρώπων του χώρου, γιατί είπαμε ότι δεν μπορεί το κράτος να αποτελεί τον μοναδικό χρηματοδότη του κινηματογράφου. Δεν μπορεί να είναι ο κινηματογράφος ξαφνικά η μόνη τέχνη που είναι επιχορηγούμενη και μόνο επιχορηγούμενη. Με τέτοια νοοτροπία παρά τα αυτά, ήσασταν κρατικός σύμβουλος. Λέβαια. Και φροντίζεται για τα συμφέροντα της κρατικής παραγωγής. Όχι, όχι, κάνετε λάθος. Ιδιώτης και έχοντας ιδιωτική αντίληψη των πραγμάτων. Κάνετε λάθος. Ο τομέας ήταν το γενικό θεσμικό πλαίσιο του κινηματογράφου δικός μου. Δεν ήμουν σε έναν οργανισμό παραγωγής που είναι το κέντρο. Και το 1,5% το λεγόμενο, το οποίο επί δικής μου θητείας πέρασε, που υποχρεώνει τους τηλεοπτικούς σταθμούς να μπουν στην κινηματογραφική παραγωγή και για το οποίο αγωνίστηκα και μέχρι την τελευταία μέρα για να ολοκληρωθεί και το tax shelter το λεγόμενο, είναι αυτά που βάζουν την ιδιωτική πρωτοβουλία. Αλλά αυτό είναι ζητούμενο, κύριε Ραφαηλίδη. Δεν υπάρχει Έλληνα σκηνοθέτη που λέει θέλω το κράτος και μόνο το κράτος. Ναι, ναι, σίγουρα. Απόστολε, καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται. Μεταθέτουμε πάλι το θέμα. Αναγκάζουμε τον Απόστολο Δοξιάδη να απολογείται ότι δεν είναι όργανο της αποκρατικοποίησης, δεν είναι άνθρωπος του Μέγκα κτλ. Κτλ. Αυτό πριν από μερικά χρόνια δεν θα μπορούσε να συμβεί. Όσο πάει, χειροτερεύουμε. Μπροστά μας ξετυλίγεται μια συναρτησία σαν αυτή που παρακολουθούμε τώρα. Να ανασυνθέσετε τη συζήτηση, κύριε Σαββόπουλε. Ακούστε να δείτε, εδώ θα με να μιλήσουμε ελεύθερα.
να πει ο καθένα τι απόψει του. Ναι. Εάν λοιπόν θέλει ο κ. Ραφαηλίδης να εκτοξεύσει ναι. κατηγορία εναντίον του κυρίου Δοξιάδη, γιατί να μην το κάνει. Δεν είναι κατηγορία. Εσείς προσπαθήστε να ανασυνθέσετε, να ανασυνθέσετε τις, τον ιστό της συζήτησης και να προχωρήσουμε. Μα και σας πω αυτό, κυρίες και κύριοι. Θα παρακαλέσω, κύριε Καρυπίδη, πριν προχωρήσουμε για τις ανάγκες ζωής προγράμματος, να περάσουμε σε κάποιο deal που ξεκινάει, ξεκίνησε μάλλον, για να απαντήσει σε ένα ερώτημα που είμαι βέβαιος.